Bluebot Pen εδώ, έχω νέα σοδιά από το Λάμδα, 0,28 οξύτητα, είναι ποικιλία κορονέικη, εμφιάλωση εξ ολοκλήρου χειροποίητα. Μεσαία φρουτόδες, μεσαία πικάντικο, ελαφρά πικρό, αρωματικές νότες από αγκινάρα, μπανάνα, βανίλια και αμύγδαλο. Είναι εξαιρετικά καλά ισορροπημένο. Φτιάξαμε αυτό το υπέροχο πιάτο, το οποίο περιέχει λιγκοίνι, ντοματίνια ψητά και φέτα, κοτόπουλο με πιπεριές, μοτσαρέλα και έτσι λίγο φρεσκοσπασμένο σκίνο που του πάει υπέροχα. Δένει τέλεια με το λάμδα και αυτό το πολύ ζεστό πιάτο. Αυτά από μας, καλή συνέχεια, ευχόμαστε να απολαύσετε τη συνταγή μας.